Και τώρα μια αποκλειστική συνέντευξη από ένα εξεγίνο. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, είμαι η Μέρης Γιαννάκης, ειδήσεις των 7. Από εδώ έχουμε το κύριο μας Ουαναχοκάλουγγι Αμπαλαχούγκα και θα πάρουμε μια αποκλειστική συνέντευξη από αυτόν. Πόσο να είστε? Μεγαλοδείχνετε. Τι ύψος έχετε? Όλοι οι Ουαναχοκάλουγγιοι είναι ψηλείς. Η μάνα σου φοράει στρινγκ. Σας αρέσει το από πίσω και το τσίχο πλαστεία. Τι έχεις να πεις στους τηλεθεατές που μας βλέπουν?